6 Μαΐου 1876, το λιντσάρισμα των Ευρωπαίων προξένων στη Θεσσαλονίκη. Την περίοδο εκείνη η Οθωμανική Αυτοκρατορία ταλανιζόταν από έντονα εσωτερικά προβλήματα. Στα τέλη Απριλίου του 1876 οι εξτρεμιστές Ισλαμιστές ένιωθαν από παντού βαλόμενοι και αναζητούσαν μία αφορμή για να εκδικηθούν τους μισητούς σταυροφόρους. Μία τέτοια δικαιολογία δόθηκε στην περιοχή της Θεσσαλονίκης. Ένα νεαρό κορίτσι χριστιανικού θρησκεύματος και με βουλγαρική καταγωγή από το χωριό Μπόγδανη, ονόματι Στεφάνα, είχε αποφασίσει να ασπαστεί τον Ισλαμισμό. Αυτό θα παντρευόταν κάποιον Ισλαμιστή ή θα εντασσόταν στο χαρέμι κάποιου αξιωματούχου της πόλης. Είναι άγνωστο εάν το νεαρό κορίτσι, ηλικίας 12 έως 16 ετών, έφυγε κρυφά από το σπίτι του με τη θέλησή του ή εάν απάχθηκε από τους Ισλαμιστές γείτονές του. Το βέβαιο είναι ότι ταξίδεψε προς τη Θεσσαλονίκη για να πραγματοποιηθεί η μοίησή του στη νέα θρησκεία, φορώντας το αντίστοιχο γυναικείο ένδυμα, το γιασμάκ και το φερετζέ. Ως συνοδό είχε μία γυναίκα με αραβική καταγωγή. Πιθανολογείται ότι μέσα στο τρένο βρισκόταν και η χριστιανή μητέρα της κοπέλας, η οποία προσπαθούσε να τη μεταπείσει. Το τρένο έφτασε στη Θεσσαλονίκη το απόγευμα της 24ης Απριλίου του 1876. Η πόλη έσφιζε από επισκέπτες λόγω της χριστιανικής εορτής του Αγίου Γεωργίου και της μουσουλμανικής του Χιντρελές. Όταν η νεαρή Στεφάνα αποβιβάστηκε στο σιδηροδρομικό σταθμό, ζήτησε από τις τοπικές αρχές να τη μεταφέρουν στον διοικητή της πόλης. Τότε η μητέρα της ζήτησε βοήθεια από τους παρευρισκόμενους χριστιανούς για να αποτρέψουν τον εξισλαμισμό της κόρης της. Το παρευρισκόμενο πλήθος των χριστιανών κατάφερε να αρπάξει τη Στεφάνα και να της αφαιρέσει τη θρησκευτική ενδυμασία, την οποία και έσκησε. Μεταξύ των χριστιανών που συμμετείχαν στο επεισόδιο, ήταν και ο Τζόρτζ Άμποτ, ο οποίος ήταν μέλος μιας επιφανούς οικογένειας στη Θεσσαλονίκη με καταγωγή από τη Μεγάλη Βρετανία και αδελφός του πρόξενου της Προσίας στη Θεσσαλονίκη, Ερίκου Άμποτ. Αρχικά η κοπέλα μεταφέρθηκε στην οικία του πρόξενου των Ηνωμένων Πολιτειών, Περικλή Χατζηλαζάρου, που ήταν βουλγαρικής καταγωγής, όπως και η Στεφάνα. Ο Χατζηλαζάρου απουσίαζε, οπότε η μητέρα του υποδέχτηκε τους φυγάδες. Την επομένη η κοπέλα μαζί με τη μητέρα της και τον θείο της μεταφέρθηκαν στο γειτονικό σπίτι του Έλληνα επιχειρηματία Ιωάννη Αυγερινού, που είχε αυστριακή υπηκότητα. Σύντομα στην πόλη κυκλοφόρησε η φήμη ότι οι χριστιανοί με επικεφαλή στον Χατζηλαζάρου και τους Έλληνες προκρίτους απήγαγαν την κοπέλα με τη χρήση βίας. Έτσι ένας όχλος 100 φανατισμένων Ισλαμιστών μαζεύτηκε έξω από το διοικητήριο και απαιτούσε την απόδοση δικαιοσύνης, ενώ κάποιοι άλλοι περιδιάβαιναν τους δρόμους της πόλης, καλώντας όλους τους ομόθρησκούς τους να συγκεντρωθούν στο Τέμενο Σατλή που ήταν το παλαιότερο τζαμί της Θεσσαλονίκης και βρισκόταν δίπλα στο διοικητήριο. Υποκινητές αυτού του καλέσματος ήταν ο μουφτής Ιμπραήμ Μπέης και ο πάρεδρος του τοπικού συμβουλίου του Βιλαετιού Εμίν Εφέντης. Ο όχλος απέκλεισε το αμερικανικό προξενείο που βρισκόταν στη συμβολή των σύγχρονων οδών Εγνατίας και Ιώνα Δραγούμη και απέτησε την παράδοση της κοπέλας. Όσο η ώρα περνούσε, το πλήθος εξαγριωνόταν νομίζοντας πως η Στεφάνα βρισκόταν κρατούμενη στο προξενείο. Το μεσημέρι ο πρόξενος της Γαλλίας Ζιλμουλέν και ο πρόσος ομόλογος του Ερίκος Άμποτ αποφάσισαν να μεταβούν στο διοικητήριο και να συναντηθούν με τον κυβερνήτη Μεχμέτ Ρεφέτ Πασά για να εκτονώσουν την κρίση. Οι δύο άνδρες εμπλέκονταν έμεσα με την υπόθεση, αφού οι δύο αδελφές του Άμποτ είχαν παντρευτεί τον Μουλέν και τον εξάδελφο του Χατζηλαζάρου αντίστοιχα. Λίγο πριν φτάσουν στον προορισμό τους έγιναν αντιληπτοί από το πλήθος, το οποίο άρχισε να τους κυνηγά. Έτσι αυτοί αναζήτησαν καταφύγιο στο χώρο του ιεροδιδασκαλίου του Τεμένου Σατλή. Εκεί έσπευσε μία μικρή αστυνομική δύναμη, προσπαθώντας να διαλύσει το συγκεντρωμένο όχλο. Τότε οι δύο άνδρες συνέταξαν μία επιστολή με παραλήπτη τον Χατζηλαζάρου, ζητώντας του να παραδώσει την κοπέλα. Όμως αυτοί αγνοούσαν ότι ο Χατζηλαζάρου απουσίαζε από την πόλη, αλλά και να ήταν παρόν, η επιστολή τους ποτέ δεν έφτασε στον προορισμό της. Ακολούθως ο πρόξενος της Μεγάλης Βρετανίας, ο Τζον Μπλαντ, ειδοποίησε τη μητέρα του Χατζηλαζάρου να απελευθερώσει την κοπέλα. Αρχικά εκείνη αρνήθηκε να αποκαλύψει ότι η Στεφάνα είχε μεταφερθεί στο γειτονικό σπίτι του Αυγερινού,
αλλά όταν πληροφορήθηκε την κρισιμότητα της κατάστασης συνένεσε. Η ώρα περνούσε και ο όχλος είχε γίνει ασυγκράτητος. Τελικά το μενόμενο πλήθος κατάφερε να ξυλώσει ένα τμήμα της οροφής του ιεροδιδασκαλίου και τα σιδερένια προστατευτικά κυκλειδώματα των παραθύρων. Η βίαιη είσοδος του στο χώρο δεν κατάφερε να αποτραπεί από τους λιγοστούς αστυνομικούς. Πρώτα οι εισβολείς εξουδετέρωσαν τον Οθωμανό διοικητή, που έπεσε αναίσθητος από κτύπημα στο κεφάλι. Ακολούθησε ο αρχηγός της αστυνομίας, Σαλίμ Μπέις, και ένας λοχαγός, ονόματι Αλί Αγάς, που τραυματίστηκε σοβαρά. Τελικά οι δύο πρόξενοι έπεσαν στα χέρια του όχλου. Αυτοί δέχτηκαν αλλεπάλληλα κτυπήματα από τις σιδερένιες δοκούς που ο όχλος είχε ξυλώσει από το κτίσμα. Τα σώματα των θυμάτων παραμορφώθηκαν και σύρθηκαν στην αυλή του τεμένους. Αφού οι σωροί τους κυλεύτηκαν, το μενόμενο πλήθος κατευθύνθηκε προς το αμερικανικό προξενείο. Καθοδόν όμως συνάντησε μία αστυνομική δύναμη, η οποία συνόδευε τη Στεφάνα προς το διοικητήριο, οπότε ο όχλος διαλύθηκε ικανοποιημένος. Τα παραπάνω γεγονότα προκάλεσαν την έντονη αντίδραση των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων, απαιτώντας από το Σουλτάνο να λάβει μέτρα για την ασφάλεια των υπηκόων τους και να τιμωρήσει αυστηρά τους υπαίτιους των φρικαλαιοτήτων. Τις επόμενες ημέρες πολεμικά πλοία όλων των μεγάλων δυνάμεων άρχισαν να καταπλέουν στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Ταυτόχρονα έφτασαν και δύο ελληνικά. Οι τοπικές αρχές συνέλαβαν 52 άτομα, από τα οποία εκτέλεσαν τα 6 με συνοπτικές διαδικασίες. Όμως αυτά ήταν απλοί συμμετέχοντες και όχι οι υπεύθυνοι του λιντσαρίσματος, οι αρμόδιοι για την επιβολή της τάξης. Στις αρχές Ιουνίου πραγματοποιήθηκε μία δίκη στη Θεσσαλονίκη, όπου δικάστηκαν μερικοί από τους προτεργάτες του εγκλήματος. Σε αυτούς επιβλήθηκαν πολύ επίοικείς ποινές. Το αποτέλεσμα αυτό εξόργησε τον καγκελάριο της Πρωσίας, Ότο φον Μπίσμαρκ, ο οποίος δήλωσε ότι ο ηθικός αυτουργός αυτού του εγκλήματος ήταν ο ίδιος ο Οθωμανικός κρατικός μηχανισμός. Έτσι η υψηλή πύλη ακύρωσε τη δίκη της Θεσσαλονίκης και πραγματοποίησε την επανάληψή της στην Κωνσταντινούπολη τον Αύγουστο του 1876. Το αποτέλεσμα ήταν όλοι οι εμπλεκόμενοι αξιωματούχοι να καθαιρεθούν από τα αξιώματά τους, ένας αντισυνταγματάρχης να καταδικαστεί σε φυλάκιση 3 ετών και ο κυβερνήτης Μεχμέτ Ραφάτ Πασάς να φυλακιστεί για 1 έτος. Επιπλέον στην οικογένεια του Μουλέν καταβλήθηκε αποζημίωση 600.000 φράγκων και στη χείρα του Άμποτ 300.000 φράγκων. Όσον αφορά τη νεαρή κοπέλα, αναφέρεται ότι αυτή ασπάστηκε τον Ισλαμισμό, έλαβε το όνομα Ισέ και εγκαταστάθηκε στην οικία ενός ιεροδιδάσκαλου.